Καθ' όλη τη διάρκεια της καριέρας μου ήμουν εγώ αυτός που βρισκόταν από την άλλη πλευρά του κρεβατιού. Εγώ ήμουν ο γιατρός. Εγώ κοιτούσα στα μάτια της οικογένειας και προσπαθούσα να εξηγήσω με όλη την ψυχρότητα που απαιτεί η επιστήμη τι είχε συμβεί στους αγαπημένους τους. Άνοιξα ανθρώπινα κρανία, χειρούργησα εγκεφάλους. Κατάλαβα ή νόμιζα ότι καταλάβαινα πώς λειτουργεί η συνείδηση, από πού προέρχεται, τι είναι. Και όταν κάποιος ασθενής ξυπνούσε από κόμμα και μου έλεγε ότι είχε δει κάτι, ενώ ήταν αναίσθητος, ένα φως, ένα μέρος, μια παρουσία, τον άκουγα με υπομονή. Χαμογελούσα ευγενικά και μέσα μου σκεφτόμουν, ο εγκέφαλος υπό ακραίο στρες είναι ικανός να δημιουργήσει πολύ πιστικές αφηγήσεις. Είναι απλώς χημεία, είναι απλώς νευρολογία. Έκανα εντελώς λάθος. Τον Νοέμβριο του 2008 βρισκόμουν στο δικό μου κρεβάτι όταν εμφανίστηκε ένας πόνος στην πλάτη μου. 7 ημέρες αργότερα, όταν άνοιξα τα μάτια μου στο νοσοκομείο, δεν ήμουν πια ο ίδιος άνθρωπος, δεν ήμουν πια ο ίδιος γιατρός. Και ο κόσμος, ο πραγματικός, ο αληθινός, δεν θα φαινόταν ποτέ ξανά ο ίδιος για μένα. Αυτό που συνέβη μέσα σε εκείνες τις 7 ημέρες αμφισβητεί όλα όσα είχα μελετήσει, όλα όσα είχα δημοσιεύσει, όλα όσα είχα διδάξει σε γενιές φοιτητών ιατρικής. Αλλά συνέβη. Και σήμερα, μετά από χρόνια προσπαθώντας να βρω μια επιστημονική εξήγηση για αυτό που έζησα, μπορώ να πω με μεγαλύτερη βεβαιότητα από οτιδήποτε άλλο έχω δηλώσει στη ζωή μου. Υπάρχει κάτι πέρα από αυτόν τον κόσμο και είναι πραγματικό. Το όνομά μου είναι Eben Alexander. Πέρασα περισσότερα από 25 χρόνια ως ακαδημαϊκός νευροχειρουργός. 15 από αυτά τα χρόνια εργάστηκα στο Brigham and Women's Hospital, στο Children's Hospital και στην ιατρική σχολή του Harvard στη Βοστόνη. Έγραψα ή συνέγραψα περισσότερα από 150 άρθρα και κεφάλαια σε επιστημονικά περιοδικά με κριτές. Έκανα περισσότερες από 200 παρουσιάσεις σε ιατρικά κέντρα και συνέδρια σε όλο τον κόσμο. Πρακτικά, ήμουν ακριβώς το είδος του ανθρώπου που δεν θα έπρεπε ποτέ να πιστέψει σε εμπειρίες κοντά στον θάνατο. Η κοσμοθεωρία μου ήταν πλήρως ηλιστική. Πίστευα ότι η συνείδηση, όλα όσα μας κάνουν ανθρώπους, όλα όσα αποκαλούμε ψυχή, πνεύμα, νου, ήταν απλώς ένα προϊόν του εγκεφάλου. Όταν ο εγκέφαλος σταματά, όλα σταματούν. Δεν υπάρχει τίποτα μετά. Ο θάνατος είναι το τέλος. Αυτό δεν ήταν μια απεσιόδοξη πεποίθηση από μέρους μου. Ήταν απλώς αυτό που η πιο προχωρημένη νευροεπιστήμη φαινόταν να δείχνει και εμπιστευόμουν την νευροεπιστήμη με την ίδια βεβαιότητα που άλλοι άνθρωποι εμπιστεύονται την πίστη τους. Υιοθετήθηκα όταν ήμουν ακόμη παιδί από μια υπέροχη οικογένεια στο Winston-Salem, στη Βόρεια Καρολίνα. Μεγάλωσα με αγάπη, με στήριξη, με μια οικογένεια που μου έδωσε τα πάντα. Αργότερα, ως ενήλικας, εντόπισα τη βιολογική μου οικογένεια. Ανακάλυψα ότι είχα αδέλφια εξ αίματος που δεν γνώριζα. Ήταν μια συναισθηματικά σύνθετη εμπειρία να ανακαλύπτεις μια παράλληλη οικογένεια, να προσπαθείς να δημιουργήσεις δεσμούς με ανθρώπους που έφεραν τα χαρακτηριστικά σου, αλλά με τους οποίους δεν είχες μοιραστεί καμία ανάμνηση. Υπήρχε μια βιολογική αδελφή ιδιαίτερα, η Μπέτσι, που είχε πεθάνει 2 χρόνια πριν μάθω ότι υπήρχε. Δεν τη γνώρισα ποτέ. Δεν είδα ποτέ το πρόσωπό της. Το βράδυ της 9ης Νοεμβρίου 2008 ήμουν στο σπίτι μου στο Λίντσμπουργκ, στη Βιρτζίνια. Είχα περάσει την προηγούμενη μέρα νιώθοντας λίγο άρρωστος, έναν πόνο στην πλάτη που απέδωσα σε έναν ιό, σε έναν μυϊκό σπασμό, σε κάτι συνηθισμένο που κάθε γιατρός απορρίπτει για τον εαυτό του με ευκολία που δεν θα είχε ποτέ για έναν ασθενή. Πήγα για ύπνο, πιστεύοντας ότι θα ξυπνήσω καλύτερα. Ξύπνησα στις 4:30 το πρωί. Ο πόνος στην πλάτη είχε χειροτερέψει. Προσπάθησα να σηκωθώ από το κρεβάτι και κατάλαβα ότι ήταν δύσκολο. Πήγα στο μπάνιο, προσπάθησα να ανακουφίσω τον πόνο με ένα ζεστό ντους. Δεν λειτουργήσε. Ο πόνος απλωνόταν στην πλάτη μου, στα πόδια μου και τότε κάτι διαφορετικό συνέβη. Ξεκίνησε ένας πονοκέφαλος. Δεν ήταν ένας συνηθισμένος πονοκέφαλος. Ήταν ο χειρότερος πόνος που είχα νιώσει σε 54 χρόνια ζωής. Ήταν σαν κάποιος να πίεζε το κρανίο μου από μέσα, σαν ο εγκέφαλος μου να προσπαθούσε να βγει από το μέτωπό μου. Η σύζυγός μου, Χόλι, με βρήκε άκαμπτο, ανίκανο να μιλήσω. Κάλεσε τις υπηρεσίες έκτακτης ανάγκης.
Όταν έφτασαν οι διασώστες, ήδη υπέφερα από μια γενικευμένη τονικοκλονική κρίση, μια πλήρη επιληπτική κρίση. Με μετέφεραν εσπευσμένα στα επίγοντα του Lynchburg General Hospital, όπου ένας συνάδελφός μου, ο Dr. Scott Wade, ανέλαβε την περίπτωσή μου. Το αποτέλεσμα της εξέτασης του εγκεφαλονοτιαίου υγρού ήταν σοκαριστικό. Το υγρό που περιβάλλει τον εγκέφαλο και τον νοτιαίο μυελό είχε ουσιαστικά μετατραπεί σε πίον. Το βακτήριο Escherichia coli, από ένα εξαιρετικά σπάνιο γκραμ αρνητικό στέλεχος, είχε εισβάλει στο νευρικό μου σύστημα και κατέστρεφε τον εγκέφαλό μου από έξω προς τα μέσα, ξεκινώντας από τον νεοφλοιό, το πιο εξωτερικό και πιο εξελιγμένο στρώμα του ανθρώπινου εγκεφάλου, το μέρος που μας επιτρέπει να σκεφτόμαστε, να συλλογιζόμαστε, να αισθανόμαστε, να δημιουργούμε. Η βακτηριακή μηνυγκίτιδα από E. coli σε ενήλικες είναι τόσο σπάνια που οι γιατροί του νοσοκομείου δεν είχαν ξαναδεί τέτοια περίπτωση. Οι πιθανότητές μου να επιβιώσω ήταν ελάχιστες. Οι πιθανότητες να επιβιώσω χωρίς σοβαρή νευρολογική βλάβη ήταν πρακτικά μηδενικές. Με έθεσαν σε τεχνητό κόμμα, μου έβαλαν αναπνευστήρα για να αναπνέω. Και τότε έφυγα. Δεν υπάρχει λέξη για να περιγράψει αυτό που συνέβη στη συνέχεια, γιατί αυτό που συνέβη δεν έχει κανένα ανάλογο σε αυτόν τον κόσμο. Από ιατρική άποψη, ο νεοφλοιός μου καταστρεφόταν συστηματικά από επιθετικά βακτήρια. Οι περιοχές του εγκεφάλου μου που είναι υπεύθυνες για τη γλώσσα, την αφηρημένη σκέψη, τη μνήμη, την προσωπική ταυτότητα, τη συνείδηση όπως την κατανοούμε, όλα αυτά ήταν κλινικά εκτός λειτουργίας. Δεν επρόκειτο για δυσλειτουργία, ήταν απουσία λειτουργίας. Οι συνάδελφοί μου είπαν αργότερα ότι, δεδομένης της κατάστασης του εγκεφάλου μου εκείνη την εβδομάδα, δεν θα έπρεπε να είμαι ικανός να βιώσω απολύτως τίποτα. Καμία εικόνα, καμία σκέψη, καμία αίσθηση, μόνο βιολογικό σκοτάδι. Κι όμως, το πρώτο πράγμα που θυμάμαι, αν θυμάμαι, είναι η σωστή λέξη για κάτι που ήταν πιο πραγματικό από οποιαδήποτε μνήμη έχω σχηματίσει σε αυτή τη ζωή. Είναι σκοτάδι. Αλλά δεν ήταν ένα άδειο σκοτάδι. Ήταν ένα ζωντανό σκοτάδι. Ήταν σαν να ήμουν βυθισμένος σε μια πυκνή λάσπη που, παράξενα, άφηνε το φως να περνά. Μια ύπαρξη παχύρευστη, πρωτόγονη, χωρίς καθορισμένη μορφή. Δεν υπήρχαν λέξεις εκεί. Δεν υπήρχε γλώσσα. Δεν υπήρχε καμία έννοια ότι ήμουν ο Έμπεν Αλεξάνδερ, νευροχειρουργός, πατέρας, σύζυγος. Δεν υπήρχε κανένα εγώ με τον τρόπο που το αντιλαμβανόμαστε. Υπήρχε μόνο ένα σημείο συνείδησης. Δεν ήμουν άνθρωπος σε εκείνο το μέρος, δεν ήμουν ούτε ζώο. Ήμουν κάτι πριν από όλα αυτά. Ήμουν απλώς ένα μοναχικό σημείο αντίληψης μέσα σε μια απέραντη θάλασσα καφεκόκκινου, χωρίς χρόνο, χωρίς ιστορία, χωρίς προσδοκία. Αργότερα, πολύ αργότερα, όταν απέκτησα ξανά λέξεις, ονόμασα αυτό το μέρος η όραση του σκουλικιού. Γιατί έτσι έμοιαζε, μια υπόγεια, πρωτόγονη ύπαρξη, εντελώς αποκομμένη από ό,τι υπάρχει πάνω. Υπήρχαν πρόσωπα που αναδύονταν από τη λάσπη, πρόσωπα παραμορφωμένα, αποκρουστικά, που εμφανίζονταν ξαφνικά, εξέπεμπαν γριλίσματα και εξαφανίζονταν ξανά στο σκοτάδι. Υπήρχε ένας ρυθμικός και συνεχής ήχος, μηχανικός, σαν ένας υπόκοφος παλμός που επαναλαμβανόταν ασταμάτητα. Υπήρχε μια μυρωδιά, οργανική, βαριά, αποπνικτική. Πόσο χρόνο πέρασα εκεί, δεν ξέρω. Ο χρόνος δεν υπήρχε όπως τον γνωρίζουμε, αλλά μπορώ να πω ότι η δυσφορία αυξανόταν. Στην αρχή είχα αποδεχτεί εκείνο το μέρος με μια πρωτόγονη γαλήνη, χωρίς παρελθόν για να θρηνήσω, χωρίς μέλλον για να φοβηθώ, απλώς υπήρχα. Αλλά σιγά σιγά η συνείδηση επεκτάθηκε αρκετά, ώστε να αντιληφθώ ότι ήμουν παγιδευμένος. Και μαζί με αυτή την επίγνωση ήρθε κάτι που έμοιαζε με πανικό. Τότε εμφανίστηκε το φως. Περιστρεφόταν αργά. Ήταν λευκό, με χρυσά νήματα που ακτινοβολούσαν προς τα έξω σαν πέταλα μιας κοσμικής περιστρεφόμενης ανθοφορίας. Και μαζί του ήρθε η μουσική. Δεν ήταν μουσική όπως την είχα ακούσει πριν. Ήταν μια μελωδία που αγκάλιαζε τη συνείδησή μου, που αντιχούσε σε κάτι πολύ βαθύτερο από αυτιά και τύμπανα. Αργότερα την ονόμασα η περιστρεφόμενη μελωδία. Άνοιξε ένα πέρασμα. Με έναν ήχο που μπορώ να περιγράψω μόνο σαν μια τεράστια ρηπή αέρα, εκτοξεύτηκα προς τα πάνω και τότε πετούσα. Δεν υπήρχε σώμα, δεν υπήρχε βάρος.
Υπήρχε μόνο μια τεράστια ελεύθερη αντίληψη που πετούσε πάνω από ένα τοπίο που έμοιαζε, όχι που ήταν, πιο ζωντανό και πιο πραγματικό από οτιδήποτε είχαν δει ποτέ τα φυσικά μου μάτια σε αυτή τη γη. Υπήρχαν πεδία με ένα πράσινο τόσο έντονο που η λέξη πράσινο φαινόταν ανεπαρκής για να το περιγράψει. Υπήρχαν λουλούδια που φύτρωναν και άνθιζαν χωρίς ποτέ να μαραίνονται, χωρίς ποτέ να δείχνουν κανένα σημάδι φθοράς. Υπήρχαν καταράκτες που έπεφταν σε λίμνες κρυστάλλινες που λαμποκοπούσαν με ένα φως που έμοιαζε να προέρχεται από το ίδιο το νερό. Υπήρχαν άνθρωποι, χιλιάδες άνθρωποι που χόρευαν σε κύκλους με μια χαρά που την ένιωθα μέσα μου σαν φυσικό κύμα. Υπήρχαν όντα φωτός χρυσού που διέσχιζαν τον ουρανό σαν κομήτες και υπήρχε μια μουσική, αγγελικές χοροδίες, ύμνοι, άσματα που αντιχούσαν στη συνείδησή μου με μια δύναμη και μια ομορφιά που δεν έχουν καμία σύγκριση με οτιδήποτε έχω ακούσει. Ονόμασα αυτό το μέρος η πύλη. Δεν είχα σώμα, αλλά είχα παρουσία. Ήμουνα μια σπίθα συνείδησης πάνω στο φτερό μιας πεταλούδας και υπήρχαν εκατομμύρια πεταλούδες γύρω μου. Τεράστια κύματα χρωμάτων που βυθίζονταν στη πλούσια βλάστηση και ξανασηκώνονταν δημιουργώντας μοτίβα κίνησης που έμοιαζαν να έχουν νόημα, σαν να ήταν μέρος μιας μεγαλύτερης γλώσσας. Και δεν ήμουν μόνος. Υπήρχε μια γυναίκα δίπλα μου, βρισκόταν πάνω στο ίδιο φτερό πεταλούδας, καθισμένη κοντά μου καθώς πετούσαμε μαζί πάνω από εκείνο το αδύνατο τοπίο. Ήταν νέα, με έντονα ζυγωματικά και μάτια βαθύ μπλε. Φορούσε μια αγροτική μπλούζα και ντυμένη με απαλά χρώματα, ροζ, γαλάζιο, λευκό. Το πρόσωπό της είχε μια έκφραση που δεν ήταν απλώς χαμόγελο, ήταν αγάπη. Όχι η αγάπη, η κτητική ή ανήσυχη που γνωρίζουμε εδώ. Ήταν μια αγάπη που δεν χρειαζόταν τίποτα, που δεν φοβόταν τίποτα, που απλώς ήταν. Δεν είχα ξαναδεί ποτέ αυτή τη γυναίκα. Δεν είχα καμία ανάμνηση για το ποια θα μπορούσε να είναι, γιατί δεν είχα μνήμη για τίποτα. Αλλά αυτό δεν είχε σημασία. Γιατί από τη στιγμή που την είδα, ένιωσα ότι με γνώριζε ολοκληρωτικά, κάθε μέρος μου, κάθε αδυναμία, κάθε φόβο, κάθε χαρά που είχα βιώσει σε μια ύπαρξη που είχα ξεχάσει εντελώς. Επικοινώνησε μαζί μου χωρίς λόγια. Και αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό προσεκτικά. Δεν ήταν τηλεπάθεια με την έννοια σιωπηλά μεταδιδόμενες σκέψεις. Ήταν κάτι πιο άμεσο, πιο πλήρες. Το μήνυμα δεν ήρθε ως προτάσεις, ήρθε ως γνώση. Διαπέρασε ολόκληρη τη συνείδησή μου μονομιάς, όπως ο άνεμος περνά μέσα από ένα ανοιχτό παράθυρο. Και το μήνυμα είχε 3 μέρη. Το πρώτο, είσαι αγαπημένος και πολύτιμος, πολύ περισσότερο από όσο θα μπορούσες ποτέ να φανταστείς. Το δεύτερο, δεν χρειάζεται να φοβάσαι, δεν υπάρχει τίποτα να φοβηθείς εδώ, δεν υπήρξε ποτέ. Το τρίτο, δεν υπάρχει τίποτα που μπορείς να κάνεις λάθος. Αυτό το τελευταίο με πλημμύρισε με ένα αίσθημα ανακούφισης που δεν έχω λέξεις να περιγράψω επαρκώς σε καμία γλώσσα. Το βάρος μιας ολόκληρης ζωής κρίσης, των δικών μου λαθών, των ατελειών μου, των αμφίβολων επιλογών μου. Απλώς δεν υπήρχε εκεί. Δεν υπήρχε ενοχή. Δεν υπήρχε φόβος τιμωρίας. Υπήρχε μόνο μια άνευ όρων αγάπη τόσο απέραντη που έμοιαζε να είναι η ίδια η ουσία της πραγματικότητας. Επέστρεψα στην πύλη πολλές φορές και κάθε φορά που το έκανα υπήρχαν νέες αποκαλύψεις που με περίμεναν. Υπήρχαν και άλλα όντα ή όχι ανθρώπινα όπως τα γνωρίζουμε, αλλά παρουσίες που κατανοούσα ως αρχαίες νοημοσύνες, ως οντότητες που κατοικούσαν σε εκείνα τα επίπεδα ύπαρξης, όπως τα πουλιά κατοικούν στον ουρανό. Δεν μου μιλούσαν άμεσα, αλλά ένιωθα την προσοχή τους, την καλοσύνη τους, τη βαθιά τους σοφία. Σε κάποια στιγμή υπήρχαν και άλλα όντα, όχι στην πύλη, αλλά πέρα από αυτήν. Και κατάλαβα ότι ήταν όντα που προσεύχονταν για μένα, που επιθυμούσαν την επιστροφή μου, που έστελναν ενέργεια, αγάπη, πρόθεση προς το σώμα μου που βρισκόταν μακριά. Αργότερα θα μάθαινα ότι η οικογένειά μου είχε συγκεντρωθεί στο νοσοκομείο, η σύζυγός μου Χόλι, τα παιδιά μου Έμπεν, Εφουακ και Μποντ, οι αδελφές μου Τζιν, Μπέτσι και Φίλις. Η Φίλις είχε προτείνει να κρατά κάποιο μέλος της οικογένειας στο χέρι μου κάθε στιγμή, σαν άγκυρα προς τον κόσμο των ζωντανών. Ενώ εκείνοι το έκαναν αυτό, εγώ πετούσα πάνω από πεδία όπου δεν υπήρχε θάνατος, όπου δεν υπήρχε φθορά, όπου δεν υπήρχε φόβος. Πέρα από την πύλη υπήρχε ένα άλλο μέρος, πιο βαθύ, πιο σιωπηλό, πιο πλήρες.
Το ονόμασα ο Πυρήνας. Αν η πύλη ήταν σαν ένα πρώτο πιάτο, ζωντανή, όμορφη, γεμάτη ζωή και κίνηση, ο πυρήνας ήταν το ίδιο το θεμέλιο από το οποίο αναδυόταν οτιδήποτε άλλο. Ήταν σκοτεινός, αλλά ήταν μια ιερή σκοτεινότητα. Όχι η πνιγυρή και συγκεχημένη σκοτεινότητα του μέρους όπου είχα ξεκινήσει, αλλά μια σκοτεινότητα πλήρης, ζωντανή, εμποτισμένη με μια παρουσία που μπορώ να περιγράψω μόνο με μια λέξη που, ως άθεος νευροχειρουργός, δεν είχα ποτέ προφέρει σοβαρά στην ενήλικη ζωή μου. Θεός. Αλλά ο Θεός είναι μια λέξη υπερβολικά μικρή, υπερβολικά φορτισμένη με την εικόνα ενός όντως με πρόσωπο, με φύλο, με προτιμήσεις. Αυτό που συνάντησα στον Πυρήνα δεν είχε καμία από αυτές τις περιοριστικές ιδιότητες. Ήταν μια πηγή. Ήταν η αρχή των πάντων. Ήταν μια νοημοσύνη τόσο ασύλληπτης κλίμακας που κάθε σύγκριση με την ανθρώπινη σκέψη θα ήταν σαν να συγκρίνεις ένα κερί με μια υπερκενοφανή έκρηξη. Και αυτή η παρουσία ήξερε ποιος ήμουν. Με γνώριζε πλήρως. Όχι μόνο ως τον Έμπεν Αλεξάνδερ, τον γιατρό 54 ετών που ξύπνησε με πονοκέφαλο ένα πρωινό του Νοεμβρίου. Γνώριζε κάτι μέσα μου που προϋπήρχε αυτού του ονόματος, αυτού του σώματος, αυτής της ζωής. Κάτι που υπήρχε πριν και που θα συνέχιζε να υπάρχει μετά. Στον Πυρήνα έλαβα κατανοήσεις που ακόμη προσπαθώ να εκφράσω, χρόνια αργότερα. Δεν ήρθαν ως λόγοι ή ως διδασκαλίες. Ήρθαν ως άμεση γνώση, με τον ίδιο τρόπο που ξέρεις ότι πεινάς ή ότι κάποιος που αγαπάς υποφέρει. Γνώση χωρίς μεσολαβητές. Μερικές από αυτές τις κατανοήσεις. Η συνείδηση δεν είναι προϊόν του εγκεφάλου. Ο εγκέφαλος είναι ένα εργαλείο που χρησιμοποιεί η συνείδηση για να αλληλεπιδρά με τον φυσικό κόσμο, αλλά η ίδια η συνείδηση προηγείται του εγκεφάλου και επιβιώνει από το τέλος του. Είχα περάσει δεκαετίες διδάσκοντας το αντίθετο. Έκανα λάθος. Η αγάπη είναι η θεμελιώδης ουσία της πραγματικότητας. Δεν είναι ένα συναίσθημα που οι άνθρωποι ανέπτυξαν για εξελικτικούς λόγους. Είναι το ύφασμα από το οποίο είναι φτιαγμένο το σύμπαν. Είναι αυτό που παραμένει όταν όλα τα άλλα αφαιρεθούν. Είναι αυτό που ήταν ο πυρήνας στην πιο καθαρή του ουσία. Δεν είμαστε μόνοι. Δεν ήμασταν ποτέ. Υπάρχει μια διάσταση νοημοσύνης και φροντίδας που διαπερνά την ύπαρξη σε όλα τα επίπεδά της, από το πιο απλό έως το πιο σύνθετο, που δεν είναι ξεχωριστή από εμάς, αλλά είναι τόσο βαθιά συνυφασμένη με αυτό που είμαστε, που συνήθως δεν μπορούμε να τη δούμε, όπως ακριβώς το μάτι δεν μπορεί να δει τον εαυτό του. Το κακό υπάρχει, αλλά είναι συνάρτηση της ελευθερίας. Και η ελευθερία υπάρχει επειδή χωρίς αυτήν η αγάπη θα ήταν αδύνατη. Η αγάπη που επιβάλλεται δεν είναι αγάπη. Η επιλογή που δεν μπορεί να απορριφθεί δεν είναι επιλογή. Ο Πυρήνας μου έδειξε ότι όλα όσα είναι λάθος στον κόσμο, κάθε σκληρότητα, κάθε αδιαφορία, κάθε καταστροφή, προέρχονται από την κακή χρήση αυτής της ελευθερίας. Όχι από κάποιο ελάττωμα της δημιουργίας, αλλά από μια αναγκαία συνέπεια του πιο πολύτιμου δώρου που μας δόθηκε. Έκανα ερωτήσεις, όχι λεκτικές ερωτήσεις, αλλά προθέσεις που κατευθύνονταν προς τα μεγαλύτερα μυστήρια της φυσικής, της κοσμολογίας, της φιλοσοφίας του νου. Και έλαβα απαντήσεις, όχι με λέξεις, αλλά με μια μορφή κατανόησης πιο πλήρη από οποιαδήποτε γραμμική σκέψη είχα ποτέ. Ερωτήματα για τον χώρο, τον χρόνο, τη μάζα, την ενέργεια, το ταξίδι της ψυχής, την αιτιότητα, τη ζωή μετά τον θάνατο, τη μετενσάρκωση, όλα τους εντάσσονταν σε μια μεγαλύτερη γεωμετρία νοήματος που ακόμη προσπαθώ να μεταφράσω στην ανθρώπινη γλώσσα. Κινήθηκα κυκλικά ανάμεσα σε αυτά τα τρία επίπεδα, την όραση του σκουλικιού, την πύλη και τον πυρήνα, πολλές φορές. Και κάθε κύκλος ήταν βαθύτερος από τον προηγούμενο. Ήταν μια πνευματική οδύσσια που, σύμφωνα με όλα τα δεδομένα της σύγχρονης νευροεπιστήμης, απλώς δεν θα έπρεπε να συμβαίνει. Ο νεοφλοιός που θα χρειαζόμουν για να βιώσω οτιδήποτε από αυτά καταστρεφόταν από τα βακτήρια. Και όμως αυτό που βίωνα ήταν πιο πραγματικό, πιο καθαρό, πιο έντονο από οτιδήποτε είχα ζήσει σε 54 χρόνια συνειδητής ύπαρξης. Κατά τη διάρκεια όλης της καριέρας μου, ήμουν εγώ αυτός που βρισκόταν στην άλλη πλευρά του κρεβατιού. Ήμουν ο γιατρός. Ήμουν εγώ που κοιτούσα τις οικογένειες στα μάτια και προσπαθούσα να εξηγήσω με όλη την ψυχρότητα που απαιτεί η επιστήμη τι είχε συμβεί στους αγαπημένους τους,
Έχω ανοίξει ανθρώπινα κρανία. Έχω χειρουργήσει εγκεφάλους. Κατανοούσα ή νόμιζα ότι κατανοούσα πώς λειτουργεί η συνείδηση, από πού προέρχεται, τι είναι. Και όταν κάποιος ασθενής ξυπνούσε από κόμμα και μου έλεγε ότι είχε δει κάτι, ενώ ήταν αναίσθητος, ένα φως, έναν τόπο, μια παρουσία, τον άκουγα με υπομονή, χαμογελούσα ευγενικά και μέσα μου σκεφτόμουν: ο εγκέφαλος υπό ακραίο στρες είναι ικανός να δημιουργεί πολύ πιστικές αφηγήσεις. Είναι απλώς χημεία, είναι απλώς νευρολογία. Έκανα εντελώς λάθος. Τον Νοέμβριο του 2008 ήμουν στο δικό μου κρεβάτι όταν εμφανίστηκε ένας πόνος στην πλάτη μου. 7 ημέρες αργότερα, όταν άνοιξα τα μάτια μου στο νοσοκομείο, δεν ήμουν πια ο ίδιος άνθρωπος. Δεν ήμουν πια ο ίδιος γιατρός. Και ο κόσμος, ο πραγματικός, ο αληθινός, δεν θα έμοιαζε ποτέ ξανά ο ίδιος για μένα. Αυτό που συνέβη εκείνες τις 7 ημέρες αμφισβητεί όλα όσα είχα μελετήσει, όλα όσα είχα δημοσιεύσει, όλα όσα είχα διδάξει σε γενιές φοιτητών ιατρικής. Αλλά συνέβη. Και σήμερα, μετά από χρόνια προσπαθειών να βρω μια επιστημονική εξήγηση για αυτό που έζησα, μπορώ να πω με μεγαλύτερη βεβαιότητα από οτιδήποτε άλλο έχω δηλώσει στη ζωή μου: υπάρχει κάτι πέρα από αυτόν τον κόσμο. Και είναι πραγματικό. Υπήρχε όμως μια αμφιβολία που επέμενε. Σε πολλές εμπειρίες κοντά στον θάνατο, οι άνθρωποι συναντούν συγγενείς που έχουν πεθάνει. Εγώ δεν είχα συναντήσει κανέναν που να αναγνώριζα. Η γυναίκα πάνω στο φτερό της πεταλούδας ήταν άγνωστη. Και αυτό με ενοχλούσε, γιατί αν εκείνη η εμπειρία είχε δημιουργηθεί από τον ίδιο μου τον εγκέφαλο, συνειδητά ή ασυνείδητα, θα περίμενα να δω ανθρώπους που γνώριζα. Η απουσία τους ήταν παραδόξως το πιο ανησυχητικό σημείο για μένα. 4 μήνες μετά το κόμμα έλαβα ένα γράμμα. Ήταν από τη βιολογική μου αδελφή, την Κάθη, με την οποία είχα έρθει σε επαφή μόνο ως ενήλικας. Μαζί με το γράμμα υπήρχε μια φωτογραφία. Μια φωτογραφία μιας νεαρής γυναίκας που δεν είχα δει ποτέ στη ζωή μου, η οποία είχε πεθάνει 2 χρόνια πριν μάθω ότι υπήρχε. Ήταν η Μπέτσι, η βιολογική μου αδελφή που δεν είχα γνωρίσει ποτέ. Την αναγνώρισα αμέσως. Ήταν εκείνη. Η γυναίκα με τα βαθιά γαλάζια μάτια και τα έντονα ζυγωματικά. Η γυναίκα που με είχε καθοδηγήσει πάνω στο φτερό της πεταλούδας. Η γυναίκα που μου είχε μεταδώσει το μήνυμα που ακόμη αντυχεί μέσα μου. Είσαι αγαπημένος. Δεν υπάρχει τίποτα να φοβάσαι. Δεν υπάρχει τίποτα που μπορείς να κάνεις λάθος. Το να κρατάω εκείνη τη φωτογραφία ήταν η στιγμή που οι 2 κόσμοι, του Δόφτρακερ Έμπεν Αλεξάνδερ, του σκεπτικιστή νευροχειρουργού, και του όντως συνείδησης που είχε ταξιδέψει σε βασίλεια που η επιστήμη ακόμη δεν έχει τη γλώσσα να περιγράψει, ενώθηκαν σε έναν. Η εμπειρία μου κοντά στο θάνατο θεράπευσε κάτι μέσα μου που ήταν σπασμένο για πολύ καιρό. Μου έδειξε ότι ήμουν αγαπημένος από την αρχή. Όχι μόνο από την οικογένεια που με υιοθέτησε και με μεγάλωσε με τόση φροντίδα, αλλά από κάτι πολύ μεγαλύτερο, κάτι που υπήρχε πριν από τη γέννησή μου και θα συνεχίσει να υπάρχει μετά τον θάνατό μου. Άφησα τη χειρουργική νευροχειρουργική. Όχι επειδή έγινα ανίκανος να την ασκήσω. Στην πραγματικότητα ανάρωσα πλήρως σε κλινικό επίπεδο, κάτι που από μόνο του αμφισβητεί όλες τις προγνώσεις που είχαν κάνει οι συνάδελφοί μου. Έφυγα επειδή συνειδητοποίησα ότι είχα κάτι πιο επίγον να κάνω. Είχα μια μαρτυρία να μοιραστώ. Είχα μια ευθύνη, όχι θρησκευτική, όχι μυστικιστική, αλλά επιστημονική και ανθρώπινη, να πω στον κόσμο αυτό που είχα δει από μια οπτική που καμία άλλη δεν μου είχε δώσει. Πέρασα χρόνια μελετώντας τη βιβλιογραφία για τις εμπειρίες κοντά στον θάνατο, την κβαντική φυσική, τη φιλοσοφία της συνείδησης, την ευρωεπιστήμη της υποκειμενικής εμπειρίας. Και όσο περισσότερο μελετούσα, τόσο πιο ξεκάθαρο γινόταν το υλιστικό μοντέλο που κυριαρχεί στη δυτική επιστήμη, η ιδέα ότι η συνείδηση είναι προϊόν του εγκεφάλου, ότι δεν υπάρχει τίποτα πέρα από αυτό που μπορούμε να μετρήσουμε και να ποσοτικοποιήσουμε, είναι ελλειπές. Δεν είναι λάθος σε όλα, αλλά είναι θεμελιωδώς ελλειπές. Η συνείδηση δεν προέρχεται από τον εγκέφαλο. Ο εγκέφαλος τη φιλτράρει, τη διοχετεύει, τη περιορίζει στις διαστάσεις που είναι λειτουργικά χρήσιμες για τη φυσική επιβίωση. Αλλά η ίδια η συνείδηση είναι προγενέστερη, είναι πιο εκτεταμένη, είναι το θεμέλιο από το οποίο αναδύεται η υλική πραγματικότητα και όχι το αντίθετο.
Αυτό δεν είναι απλώς μια προσωπική πεποίθηση. Είναι το συμπέρασμα στο οποίο κατέληξα μέσα από μια αυστηρή επιστημονική διαδικασία αποκλεισμού όλων των πιθανών εναλλακτικών. Και ταυτόχρονα είναι το ίδιο συμπέρασμα στο οποίο έχουν φτάσει χιλιάδες άνθρωποι μέσω ενός εντελώς διαφορετικού δρόμου, της άμεσης εμπειρίας. Σήμερα, όταν διαλογίζομαι και διαλογίζομαι για ώρες κάθε μέρα, μερικές φορές καταφέρνω για μια σύντομη στιγμή να αγγίξω κάτι που αντυχεί με αυτό που βίωσα σε εκείνες τις 7 ημέρες. Όχι με την ίδια πληρότητα, όχι με την ίδια ένταση, αλλά αρκετά ώστε να ξέρω ότι εκείνος ο τόπος υπάρχει, ότι είναι εκεί, ότι δεν ήταν όνειρο. Και όταν με ρωτούν, όπως με ρωτούν συνεχώς, σε συνεντεύξεις, σε συνέδρια, σε συζητήσεις, με άλλους γιατρούς που με κοιτούν με ένα μείγμα περιέργειας και σκεπτικισμού, όταν με ρωτούν αν φοβάμαι τον θάνατο, χαμογελώ λίγο. Όχι με αλαζονία, όχι επιφανειακά, αλλά γιατί η απάντηση είναι πραγματικά απλή. Όχι, δεν φοβάμαι τον θάνατο, γιατί έχω ήδη δει τι υπάρχει από την άλλη πλευρά. Και αυτό που υπάρχει από την άλλη πλευρά είναι αγάπη. Είναι μια απεραντοσύνη αγάπης που κάνει ό,τι ονομάζουμε αγάπη εδώ να μοιάζει με ένα πρώτο πρόχειρο σχέδιο. Είναι μια αποδοχή τόσο πλήρης που θα διέλυε κάθε φόβο οποιουδήποτε την βίωνε, έστω και για ένα δευτερόλεπτο. Η Μπέτσι ήταν εκεί. Η αδελφή μου που δεν γνώρισα ποτέ ήταν εκεί για να με υποδεχτεί, να με καθοδηγήσει, να με προστατεύσει, να μου μεταδώσει το πιο σημαντικό μήνυμα που έχω λάβει σε όλη μου την ύπαρξη. Είσαι αγαπημένος. Δεν υπάρχει τίποτα να φοβάσαι. Δεν υπάρχει τίποτα που μπορείς να κάνεις λάθος. Μου πήρε 54 χρόνια για να το μάθω. Χρειάστηκε να πεθάνω κλινικά με το νεοφλοιό κατεστραμμένο από βακτήρια για να φτάσει επιτέλους αυτό το μάθημα. Αλλά έφτασε και δεν έφυγε ποτέ.